στο ύψος του Αιγινίου Πιερίας. Ένα αεροσκάφος τύπου Ντακότα είναι προσγειωμένο πάνω στην ταράτσα ενός διόροφου κτηρίου. Δεν πρόκειται για ανώμαλη προσγείωση, αλλά για ένα αεροπλάνο καφετέρια. Βρισκόμαστε στο Αιγίνιο νομού Πιερίας, συγκεκριμένα στο 43ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Κατερίνης, στο καφέ Αεροπλάνο. Πώς σκεφτήκατε λοιπόν να δημιουργήσετε μια καφετέρια σε ένα αεροπλάνο? Η ιδέα προέκυψε στις αρχές της δεκαετίας του 80, όταν ο πατέρας μου, όντας τεχνίτης στο επάγγελμα, μηχανικός αυτοκινήτων, του ήρθε η ιδέα και αποφάσισαν μαζί με τη μητέρα μου να αγοράσουν από δημοπρασία ένα αεροπλάνο, ένα DC-3, μια Dakota, και το συναρμολογήσανε με πολύ κόπο και προσωπική εργασία. Το αεροσκάφος από άκρη σ' άκρη είναι 15 μέτρα μήκος και το άνοιγμα των φτερών φτάνει τα 25 μέτρα. Το δε βάρος του είναι στους 9 τόνους. 9 τόνους κράμμα αλουμινίου. Φαντάζομαι έγινε ολόκληρη επιχείρηση για να ανέβει εδώ στην ταράτσα. Ήταν αρκετά δύσκολο. Χρειάστηκαν 2 γερονοφόρα οχήματα για να σηκωθούν κάποια τμήματα τα οποία ήταν ογκώδη και δύσκολα να σηκωθούν. Αλλά τελικά με υπομονή και καλή θέληση έγιναν όλα. Το μαγαζί όταν πρώτο άνοιξε είχε πάρα πολύ κίνηση, έγινε γνωστό εξαιτίας της ιδιαιτερότητάς του. Ενδεικτικά σας λέω ότι τότε δούλευα και εγώ και η αδελφή μου, όλη η οικογένεια βασικά δουλεύαμε στο μαγαζί, εμείς το συντηρούσαμε και το δουλεύαμε. Είχαμε τουλάχιστον 200 άτομα. Σε καθημερινή βάση? Σε καθημερινή βάση, ναι. Εξάλλου φαίνεται από την Εθνική Οδό το αεροπλάνο, οπότε προκαλεί τον κόσμο και κινεί την περιέργεια να έρθει. Ναι, αυτό κοντά, είναι. έτσι. Τους έκανε να κάνουν αναστροφή και να γυρνάνε για να δουν τι είναι πια αυτό το αεροπλάνο. Εδώ λοιπόν είναι το αεροπλάνο καφετέρια, Ακριβώς. Εδώ είμαστε στο εσωτερικό, στην άτρακτο του αεροσκάφους. Εδώ πίσω μας έχουμε το κουζινάκι, όπου εδώ ήταν που παρασκευάζαμε τα ζεστά ή τα κρύα ροφήματα, τέλος πάντων, στις απαιτήσεις των πελατών. Και ο χώρος των επιβατών ήταν ουσιαστικά τα τραπεζοκαθίσματα. 44 τραπεζοκαθίσματα. Και μπροστά το πιλωτήριο. Μπροστά το πιλωτήριο που και εκεί σερβίραμε, είχε πάρα πολύ καλή θέα και ήταν χώρος που προτιμούσαν πολλοί πελάτες. Εδώ στο πιλωτήριο λοιπόν ο πλέον περιζήτως χώρος του όλου καταστήματος. Ζευγαράκια, μικρά παιδιά, απολαμβάναν το ρόφημά τους αν θέλεις. Εδώ διότι η θέα είναι πάρα πολύ όμορφη όπως είδατε. Βλέπει θάλασσα από θάλασσα, εδώ. Την πόλη απέναντι, ειδικά το βράδυ με όλα τα φώτα της πόλης ανοιχτά, ήταν κάτι πάρα πολύ όμορφο.
Για να κατασκευαστεί χρειάστηκε 4 χρόνια προσωπικής εργασίας. Κάθε ελεύθερη ώρα που είχε ο πατέρας μου την αφιέρωνε εδώ. Και ερχόμουν και εγώ συνοδευτικά επικουρικά. Χρειαστήκαν 7.500 περτσίνια για να δεθεί άτρακτος από άκρη σ' άκρη. Πολλή δουλειά. Πέρασε πολλοί κόσμος από εδώ. Περισσότερο χαρήκαν, θα έλεγα, μικρά παιδιά, όπου τραβούσαν κυριολεκτικά τους γονείς. Πάμε να δούμε το αεροπλάνο, να παίξουμε στο αεροπλάνο. Το κατάστημα τώρα και η επιχείρηση, αλλά και σαν κατάστημα μαζί με το αγροτεμάχι στο οποίο βρίσκεται, οι δικοί μου το πουλάνε, κουράστηκαν. Θα ήταν μεγάλη μου χαρά να το δω πάλι παιδιά να παίζουν και να γελάνε και να σφίζει από ζωή.